Αλληλούια. Σας χαιρετώνω στο όνομα του Ιησού. Η Γραφή λέει ότι κάνουμε το κάνουμε πίστη και αγάπη στο όνομα του Κυρίου μας και ο Θεός ήταν κοντά μας. Είναι ωραίο να συγκεντρώνεται το λόγο στο Θεό και να ακούσει τι θα του πει ο Θεός. Αν ο Θεός μιλάει, και ο διάβολος μιλάει. Χρησιμοποιεί τα μέσα του κόσμου και μιλάει στον κόσμο και τρομάζει τον κόσμο. Και ξέρετε, η εποχή του κορονοϊού δείχνει στην πράξη ότι έχουμε μπει στην αποκάλυψη, στην πράξη. Και θα γίνουν δύο πράγματα. Ο Θεός έχει ό,τι καλύτερο έχει για τους τελευταίους χρόνους, αλλά και ο διάβολος έχει ό,τι πιο κακό υπάρχει για τους τελευταίους χρόνους. Είναι η σπορά της αμαρτίας και η σπορά της υπακοής, δύο πράγματα. Και εμείς καλούμαστε να γνωρίσουμε τους χρόνους που ζούμε και να γίνουμε πιο σοφοί. Για να μπορούμε να επιτρέψουμε στο Θεό να εργαστεί μέσα από το θέλημά Του για αυτούς τους χρόνους που είναι ένδοξοι χρόνοι. Και θα πάρουμε έτσι την φωνή του Θεού να δούμε τι θέλει να μας πει ο Κύριος. Και πολλά κακά πράγματα θα γίνουν στον κόσμο. Είδε ο Κύριος μου δείχνει κάποια γεγονότα για τον κόσμο και θα σας τα πω. Και σας είχα πει πριν τον κορονοϊό ότι ένας πολιτικός γνωστός θα έφευγε. Το θύμα του κορονοϊού ήταν ο Δημήτρης ο Κρεμαστινός, που ήταν υπουργός Υγείας, αντιπρόεδρος της Βουλής, που σημαίνει από εδώ και πέρα θα πρέπει η προφητεία να γίνει πιο φωτεινή. Η προηγούμενη εποχή ήταν, υπήρχε φως, αλλά δεν υπήρχε τόσο πολύ φως. Από εδώ και πέρα πρέπει να γίνει πιο φωτεινή η προφητεία του Θεού. Γιατί? Γιατί θα γίνει πιο μεγάλο το σκοτάδι στον κόσμο. Υπάρχουν πράγματα που θα τα στηρίξει ο Θεός. Υπάρχουν πράγματα που δεν τα στηρίξει ο Θεός. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Εγώ κλείνω και κανένας δεν ανοίγει. Εγώ ανοίγω και κανένας δεν κλείνει. Και πρέπει εμείς να γίνουμε πιο φωτεινοί μέσα στο φως του Κυρίου για να μπορούμε να νικήσουμε τα σκοτάδια που έρχονται στον κόσμο. Και θα πάμε να δούμε 1425 σελίδα, Ιωάννης Ευαγγέλιο, δεύτερο κεφάλαιο. Ξέρετε, η διακονία του Χριστού ξεκινάει με ένα θαύμα που κάνει σε ένα γάμο. Ξεκινάει με ένα γάμο. Που σημαίνει οι γραφές επαναλαμβάνονται. Ο γάμος της Κανά είναι το πρώτο θαύμα που έκανε δημόσια ο Κύριος, αλλά είναι και το τελευταίο θαύμα. Μπροστά μας είναι ο γάμος του αρνίου με την ύφη. Και σε ένα γάμο προετοιμάζονται όλοι με χαρά, αγάπη και ενδιαφέρον για εκείνο το γεγονός. Και θα πρέπει να προετοιμαστούμε για το μεγάλο γάμο του αρνίου με την Εκκλησία. Και θα πρέπει να προετοιμαστούμε με χαρά στις καρδιές μας, αλλά και με γνώση για την ώρα εκείνη. Για να δούμε λιγάκι τι θα μας πει ο Κύριος. Δεύτερο κεφάλαιο, Ιωάννης Ευαγγέλιο, 1425 σελίδα. Και κατά την τρίτη μέρα έγινε γάμος στην Κανά της Γαλλίας και εκεί ήταν η μητέρα του Ιησού. Προσεκλήθηκε μάλιστα στο γάμο και ο Ιησούς και οι μαθητές του. Και επιδέλυψε το κρασί η μητέρα του Ιησού, λέει σε αυτό δεν έχουνε κρασί. Ο Ιησούς λέει σε αυτή τι κοινό υπάρχει ανάμεσα σε μένα και σε σένα γυναίκα, δεν ήρθε ακόμα η ώρα. Η μητέρα λέει στους υπηρέτες να κάνετε ό,τι σας λέει. Εκεί υπήρχαν 6 ιδρύες παίδνες, οι οποίες σκέφτονταν σύμφωνα με τη συνήθεια του καθαρισμού των Ιουδαίων, που η κάθε μία χωρούσε 2 ή 3 μέτρα. Ο Ιησούς λέει σε αυτούς, γεμίστε τις ιδρύες με νερό και τις γέμισαν μέχρι πάνω. Και τους λέει, αντλήστε τώρα και φέρτε έξω τον αρχιτρίκλινο και το έφερα. Και καθώς ο αρχιτρίκλινος σκέφτηκε το νερό που είχε μεταβληθεί σε κρασί και δεν ήξερε από πού είναι, οι υπηρέτες όμως που είχαν αντλήσει από το νερό ήξεραν, ο αρχιτρίκλινος φωνάζει τον υφείο. Και του λέει ο κάθε άνθρωπος βάζει πρώτα το καλό κρασί και αφού πιούν πολύ, τότε το κατώτερο σε φύλαξε στο καλό κρασί μέχρι τώρα. Το μυαλό λέει ότι πρώτα μπαίνει το καλό κρασί στην αρχή και όχι στο τέλος. Αλλά εμείς δεν θα κινηθούμε με το μυαλό, αλλά με βάση την πίστη και τον λόγο του Θεού. Για να το δούμε και λίγο ακόμα. Αυτή ήταν η αρχή των θαυμάτων που έκανε ο Ιησούς στην Κανά της Γαλλίας και φανέρωσε την δόξα του και επίστεψαν σε αυτόν οι μαθητές του. Ύστερα από αυτό κατέβηκε στην Καπερναούμ, αυτός και η μητέρα του και η αδερφή του
και οι μαθητές του και έμεναν εκεί όχι πολλές ημέρες. Σίγουρα υπάρχουν πολλά κομμάτια αλήθεια σε αυτό το γάμο. Αλλά εμείς θέλουμε να επικεντρωθούμε ότι αυτός ο γάμος είναι το πρώτο επίσημο θαύμα και το τελευταίο θαύμα. Που θα έρθει ο Κύριος να παραλάβει την Εκκλησία και το μεγάλο γεγονός. Γιατί σήμερα η Εκκλησία είναι αναβολιασμένη με τον Χριστό. Και σε εκείνο το γάμο έγινε κάτι, τελείωσε το κρασί. Και ο Χριστός ήταν εκεί πέρα για να δώσει μία λύση στην ανάγκη αυτή που βρέθηκε στο γάμο. Και η λύση αυτή έγινε με έναν υπερφυσικό τρόπο. Γεμίσαν τα δοχεία με νερό και ο Κύριος έκανε ευλόγησε τον ώρα και έγινε κρασί. Πριν από την αρπαγή υπάρχουν πολλές ανάγκες στην Εκκλησία και στη ζωή μας. Αυτές οι ανάγκες δεν πρέπει να καλυφθούν με τη λογική ότι πρώτο άνθρωπος βάζει το καλό κρασί στην αρχή και όχι στο τέλος. Πρέπει να καλυφθούν με την υπακοή και πίστε πάνω στο Λόγο του Θεού. Σήμερα η Εκκλησία έχει πολλές ανάγκες και όλοι έχουμε ανάγκες στη ζωή μας. Και πρέπει να καλύψουμε τις ανάγκες με βάση το πρόσωπο του Χριστού και με βάση την πίστη στο Λόγο του Θεού. Και τότε η ανάγκη θα καλυφθεί. Και όταν καλύφθηκε η ανάγκη, συνεχίστηκε ο γάμος, ο χαρμόσυνο γεγονός. Επομένως, πριν την αρπαγή πρέπει να καλυφθούν οι ανάγκες. Γι' αυτό πρέπει να δώσουμε προσοχή στο Λόγο του Θεού. Για να μπορεί ο Θεός να μας εμπιστευτεί κάτι, να μας εμπιστευτεί το χρίσμα του Αγίου Πνεύματος. Ο Θεός λέει ότι είναι αυτός που μας κρύει μέσα στον Χριστό. Και όταν δεχόμαστε τον Χριστό, ο Θεός μας κρύει με το χρίσμα Του. Τι είναι το χρίσμα? Είναι η παρουσία και η ικανότητα του Αγίου Πνεύματος. Αλλά για να μπορέσει ο Θεός αυτό το χρίσμα να μας το εμπιστευτεί στη ζωή μας, πρέπει να περάσει από κάτι, από την πρακτική αφιέρωση. Αν δεν μας εμπιστεύεται το χρήσμα ο Θεός, τότε γίνεται κάτι. Έχουμε το μυαλό και την ψυχή που τρέχει. Και σήμερα έχουμε πάρα πολύ μέχρι τώρα το μυαλό και την ψυχή να τρέχει. Το μυαλό. Γιατί ο Θεός δεν μπορεί να εμπιστευτεί τον Δήμο, τον Λεωνίδα, τον κάθε άνθρωπο, ώστε να τον χρήσει πιο πολύ. Γι' αυτό όταν έλαβε ο Κύριος το χρήσμα στον Ιορδάνη, ακούστηκε μια φωνή. Αυτός είναι ο Υιός μου αγαπητός που ευαρεστήθηκα. Τι ήταν αυτό που έκανε τον Πατέρα να ευαρεστηθεί στον Υιό? Η προσωπική του υπακοή ήταν. Και όταν πήγε να βαπτιστεί από τον Ιωάννη, είπε ο Ιωάννης, απόρρισε. Εγώ πρέπει να βαπτιστώ από εσένα, όχι εσύ από μένα. Και τι του είπε ο Χριστός? Όχι, του λέει, πρέπει να πράξουμε τη δικαιοσύνη του Θεού. Και η δικαιοσύνη του Θεού πράττεται όταν πράττουμε προσωπική υπακοή στο Λόγο του Θεού. Γι' αυτό ζούμε σε εποχές που το σκοτάδι θα μεγαλώσει. Ο φόβος θα μεγαλώσει. Το ψέμα θα μεγαλώσει. Και θα πρέπει να μας εμπιστευτεί ο Θεός το χρήσμα. Και όσο μας εμπιστεύεται ο Θεός το χρήσμα, ακούμε από τον Θεό, μιλάμε από τον Θεό, αποφασίζουμε από τον Θεό, επενδύουμε από τον Θεό και τότε έχουμε νίκη στη ζωή μας. Και νικάμε το μεγαλύτερο εχθρό που είναι ο σαρκικός άνθρωπος, το ψυχικό πνεύμα. Και μπορούμε να πάρουμε τη θεϊκή κατανόηση που είναι ένα, μέσα στον Χριστό υπάρχει ένα. Μία εκκλησία, ένα σώμα, ένας λαός, μία πίστη, μία γνώση, μία αποκάλυψη. Αν σήμερα έχουμε 100, σημαίνει ότι το ανθρώπινο μυαλό έχει μεγάλη κυριαρχία. Γι' αυτό τώρα είναι μια άλλη εποχή μπροστά για να μας εμπιστευτεί ο Κύριος το Άγιο Χρήσμα, που είναι για κάθε πιστό, για κάθε άνθρωπο, για κάθε διακονή. Για να περάσει μέσα από την προσωπική αφιέρωση και να προετοιμαστούμε για το μεγάλο γεγονός, το γάμο. Αλληλούια, για την ένδοξη ημέρα που θα έρθει ο Κύριος να παραλάβει τη γυναίκα. Και ξέρετε, λέει στην Αποκάλυψη, μακάρι οι καλεσμένοι στο γάμο του Αρνίου. Υπάρχουν και καλεσμένοι στο γάμο του Αρνίου. Σε ένα γάμο έχουμε τον γαμπρό, την ύφη και τους καλεσμένους.
Ποιοι είναι οι καλεσμένοι, οι συγγενείς του γαμπρού και της νύφης. Τι λέει εκεί στις γραφές μέσα, όσοι κοιμήθηκαν εν Χριστώ, θα αναστηθούν πρώτοι, λέει. Και αυτομάτως όσοι είναι ζωντανοί θα αρπαχτούν στις νεφέλες. Γιατί θα αναστηθούν πρώτοι αυτοί που κοιμήθηκαν εν Χριστώ. Διότι είναι οι συγγενείς του γαμπρού και της νύφης. Και θα συναντηθούν μεταξύ ουρανού και γης με τον Χριστό και τότε η νύφη θα έρθει. Θα παραλάβει ο Χριστός τη γυναίκα τη νύφη και όπως σε ένα φυσικό γάμο όταν είναι ο γαμπρός που περιμένει με τους καλεσμένους έρχεται η νύφη. Παραλαμβάνει ο γαμπρός τη νύφη και τότε οι καλεσμένοι ακολουθούν και παίρνουν στο ναό μέσα. Δεν μπορούν οι καλεσμένοι να εισέλθουν στο ναό του Θεού αν δεν ακολουθήσουν την ύφη και τον υφείο. Γιατί η μεγαλύτερη ευλογία είναι το να μην πεθάνει ο άνθρωπος. Ο θάνατος είναι εχθρός του ανθρώπου. Και υπάρχει ένα σπέρμα που δεν θα πεθάνει. Και η εξουσία του θανάτου θα συντριφθεί. Θάνατε, πού είναι το κέντρι σου. Αλληλούια. Και τότε θα νικηθεί η εξουσία του θανάτου. Και θα παραλάβει ο Κύριος τη γυναίκα και οι αγκαλισμένοι και θα μπουν στο ναό του Θεού. Και αυτομάτως κάτω θα γίνει ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Η μεγάλη θλίψη των τελευταίων εποχών. Και για το διάστημα που θα παραμείνει η νύφη μέσα στα Άγια των Αγίων θα κάνει κάτι. Θα πάρει το χρήσμα επάνω. Και θα κατεβάσει στην ανθρωπότητα κάτω ένα άλλο επίπεδο χρήσματος. Στη Χιλιετή Βασιλεία. Και θα κυβερνήσει ο Χριστός με την Εκκλησία του όλο τον κόσμο, με το Ευαγγέλιο. Το Ευαγγέλιο δεν θα αλλάξει. Δεν θα αλλάξει το Ευαγγέλιο. Οι εποχές θα αλλάξουν. Αλληλούια. Και τότε τα πάντα θα εξουσιαστούν από τη δύναμη του Λόγου του Θεού. Αυτό πρέπει να μας δίνει χαρά στην καρδιά μας. Πολύ χαρά. Ένα γεγονός χαρμόσυνο είναι μπροστά και πρέπει να δουλέψουμε. Αλληλούια. Πρέπει να επενδύσουμε. Αλληλούια. Δεν πρέπει να μας πιάσει ο ύπνος. Και σκέψου να ετοιμάζεται για το γάμο η νύφη και ο γαμπρός τι να κοιμηθούν. Πώς θα γίνει ο γάμος. Είναι καλό πράγμα να κοιμηθεί ο γαμπρός η νύφη. Επομένως, για ένα φυσικό γάμο όλοι ετοιμάζονται με χαρά. Σκεφτείτε για τον πνευματικό γάμο, πώς πρέπει να ετοιμαστούμε, αλληλούια, να ενδυθούμε την αγιότητα του Κυρίου, να ενδυθούμε την υπακοή στο Λόγο του Θεού, να ενδυθούμε τη σοφία, τη σύνεση, την χάρη, τη σωστή οδηγία του Αγίου Πνεύματος, να ενδυθούμε την πίστη πάνω στο Λόγο του Θεού και καθώς εμείς κάνουμε τα βήματά μας, τότε θα γίνει κάτι. Θα καλύπτονται οι ανάγκες, όπως καλύφθηκε το νερό και είναι κρασί. Όλοι έχουμε ανάγκες που δεν έχουν καλυφθεί. Προσωπικές, πνευματικές, οικογενειακές, συγγενικές και πρέπει να καλύπτονται οι ανάγκες. Για να καλύπτονται οι ανάγκες πρέπει ο Θεός να απαντάει τις προσευχές μας. Αλληλούια! Πώς καλύπτονται οι ανάγκες όταν απαντιούνται οι προσευχές μας. Όταν απαντιούνται οι προσευχές μας, καλύπτονται οι ανάγκες. Αν δεν απαντιούνται οι προσευχές μας, δεν μπορούν να καλυφθούν οι ανάγκες. Αλληλούια! Για να καλύπτονται οι προσευχές μας, πρέπει να επενδύουμε στην υπακοή και στο σεβασμό στον Κύριο. Γι' αυτό λέει η Γραφή ότι ο Χριστός εισακούστηκε από τον Πατέρα δια της ευλάβειας που είχε. Δια της αφιέρωσης που είχε. Δια του σεβασμού που είχε. Και όταν έλεγε ο πατέρα, ο Υιός από τη γη, πατέρα, απάντησε στην προσευχή μου, η ακοή του πατέρα ήταν στον Υιό. Και έλεγε ο πατέρας, τι ζητάει ο Υιός. Και αμέσως όταν απάντησε. Η ευλάβειά μας μέσα στον Χριστό θα κάνει την προσοχή του πατέρα να είναι κοντά μας. Για να μπορεί να πατάει την προσευχή μας. Αλληλούια. Και τότε η προσευχή μας θα απαντιέται για να μπορούμε να περπατάμε στο χρήσμα και στην ευλογία του Κύριου. Για να πάμε στο Ισαΐα να δούμε κάτι, 61 κεφάλαιο, 1001 σελίδα είναι. Να δούμε πως ο προφήτης Ισαΐας
προφητεύει για το χρήσιμο του Αγίου Πνεύματος. Ισαΐας 61. Μέχρι και το 7 εδάφησε, από το 1 μέχρι και το 7. Όταν ο Θεός μας εμπιστεύεται το χρήσμα του Αγίου Πνεύματος, έχουμε αυτές τις εκδηλώσεις του χρήσματος της ζωής. Αυτές που αναφέρει ο προφήτης Ισαΐας. Αλληλούια, για να δούμε εδώ πέρα. Πνεύμα Κυρίου του Θεού επάνω με παιδί ο Κύριος. Μέτρησε για να ευαγγελίζουμε στους φτωχούς. Όταν το χρήσμα έρχεται επάνω μας, τι κάνουμε. Δίνουμε καλά νέα σε αυτούς που είναι φτωχά πνευματικά, δεν ξέρω τον Κύριο. Το στόμα μας ανοίγει. Αλληλούια, ανοίγει το στόμα μας κάθε μέρα. Για να εξετάσουμε τον εαυτό μας λίγο. Το στόμα μας ανοίγει κάθε μέρα για τον Κύριο. Τι λέει εδώ πέρα, ο Κύριος με έχρισε για να ευαγγελίζω, λέω εγώ σας. Το στόμα μας ανοίγει κάθε μέρα. Αν δεν ανοίγει, χρειάζεται να πάρουμε πιο πολύ την εμπιστοσύνη του Θεού. Αλληλούια. Με απέστειλε για να γιατρέψω τους συντετριμένους στην καρδία και να κηρύξω ελευθερία στους αιχμαλώτους και άνοιγμα δεσμοτηρίου στις δεσμίους. Τι λέει εδώ πέρα, μας απέστειλε ο Κύριος, έχουμε αποστολή στη ζωή μας, για να γιατρεύουμε τις πεσμένες καρδιές. Όχι να τις βαράμε μια κλωτσιά να πάμε πιο κάτω. Οι πληγωμένες καρδιές πρέπει να γιατρεύονται. Σήμερα τι κάνει ο φόβος. Πάει στην πληγωμένη καρδιά, την πατάει για να την ισοπεδώσει κάτι. Το σύστημα του κόσμου. Το σύστημα της πλάνης. Τι πρέπει να κάνουμε εμείς. Να επιτρέπουμε τις καρδιές να σηκώνονται. Να φέρουμε ελευθερία στους αιχμαλώτους. Όποιος έχει κάνει φυλακή ξέρει τι ωραίο δώρο είναι η ελευθερία. Και οι άνθρωποι είναι φυλακισμένοι σήμερα από τον φόβο, από την άγνοια, από το ψέμα, το σκοτάδι. Και κάποιος πρέπει να τους ξεκλειδώσει. Αν εγώ είμαι και εγώ φυλακισμένος, πώς να ξεκλειδώσω τον φυλακισμένο. Αλληλούια, ξεκλειδώνουμε τους ανθρώπους κάθε μέρα. Για να προβληματιστούμε λιγάκι. Τους λύνουμε, τους δίνουμε λόγια που ελευθερώνονται. Τους δίνουμε λόγια που έρχεται αλλαγή στη ζωή τους. Τους δίνουμε λόγια που έρχεται χαρά. Ή τους δίνουμε λόγια που γίνονται πιο αιχμάλωτοι. Ο αιχμάλωτος είναι αιχμάλωτος. Έχει μια κλειδαριά, δεν χρειάζεται να του βάλουμε δυο κλειδαριές εμείς, 3, 5, 10. Το χρήσμα έρχεται για να φέρουμε ελευθερία στους δεσμούς. Αν δεν έρχεται αυτό, γίνεται κάτι. Πάει μπροστά η ψυχή μας. Πάει το ψυχικό πνεύμα. Πάει το σαρκικό πνεύμα και πρέπει ο Θεός να μας χρήσει δια του Χριστού. Αλληλούια, δικαιούμαστε το χρήσμα δια του Χριστού. Τι κάνουμε, δικαιούμαστε το χρήσμα δια του Χριστού. Γιατί ο Θεός δεν θέλει για να κάνουμε το έργο με την ικανότητά μας. Το κάνουμε με τη δικιά του ικανότητα. Όταν όμως ο Θεός δεν ευαρεστείται στο σαρκικό πνεύμα, ποτέ ο Θεός δεν ευαρεστείται στο σαρκικό πνεύμα. Το σαρκικό πνεύμα είναι υπερήφανο πνεύμα. Το σαρκικό πνεύμα είναι ανέντιμο πνεύμα. Το σαρκικό πνεύμα είναι αμαρτωλό πνεύμα. Ο Θεός ευαρεστείται στην πίστη του εσωτερικού πνεύματος. Και τότε έρχεται το χρήσμα. Και εκεί που είναι ένας και έχει ένα λουκέτο, εγώ του βγάζω το λουκέτο. Αν του βάζω δεύτερο λουκέτο, δεν έχω το χρήσμα. Κινούμε κατά τη σάρκα. Αλληλούια. Επομένως, όταν ξεκλειδώνουμε τον κόσμο, έχουμε το χρήσμα στη ζωή μας. Όταν τους βάζουμε λουκέτα, δεν έχουμε το χρήσμα. Μας κυβερνάει η σάρκα. Αλληλούια. Επομένως, το χρήσμα είναι το Χριστό Ιησού. Μέσα στον Χριστό δικαιούμαστε το χρήσμα. Ο Πατέρας Θεός μας χρήει δια του Χριστού. Παίρνουμε χάρη. Και το ίδιο χρήσμα έρχεται στην Εκκλησία μας. Ο Θεός έκρισε την κεφαλή για να χρεί το σώμα. Η κεφαλή είναι χρησμένη για να είναι χρησμένο το σώμα. Αλληλούια, η κεφαλή έχει το χρήσμα για να το λαμβάνει και το σώμα. Δόξα στον Κύριο, για να συνεχίσουμε στο 2.
για να κηρύξω χρόνο επρόσθετο στον Κύριο, ημέρα εκδίκησης του Θεού μας, για να παρηγορήσω όλους αυτούς που πενθούν. Τι κάνει το χρήσμα, μας βοηθάει να πούμε την ώρα του Θεού, να κινηθούμε κατά την ώρα του Θεού, να διακηρύξουμε την ώρα του Θεού και να φέρουμε, τι να φέρουμε, παρηγοριά σε αυτούς που πενθούν. Φέρνουμε παρηγοριά. Γνωρίζουμε την ώρα του Θεού και τη ζωή μας για τον κόσμο. Οι άνθρωποι θέλουν την ώρα. Όλα τα πράγματα έχουν την ώρα τους. Τα λεωφορεία κάνουν δρομολόγια κατά την ώρα τους. Τα αεροπλάνα πετάνε κατά την ώρα τους. Οι άνθρωποι πάνε στις δουλειές κατά την ώρα τους. Πρέπει να κοιμόμαστε κατά την ώρα που πρέπει. Πρέπει να ξυπνάμε κατά την ώρα την αυγή. Αν ξυπνάμε μία ώρα το μεσημέρι, δεν ξυπνάμε κατά την ώρα του Θεού. Πρέπει να ξυπνάμε την ημέρα το πρωί και να κοιμόμαστε το βράδυ. Υπάρχει ώρα. Γνωρίζουμε την ώρα του Θεού. Αλληλούια. Ή τα εξετάζουμε φυσικά τι είπε η τηλεόραση. Τηλεόραση τι θα πει. Πνευματικά πράγματα. Είδατε ποτέ στη Βίβλο να μιλάει ο Θεός μας σαν τηλεόραση. Μέσα από τους προφήτες μίλαγε, μέσα από τις διακονίες, μέσα από τις εκκλησίες μίλαγε. Τηλεόραση είναι η προφητεία του κόσμου, που κυνηγάει τη ζωή αλήπητα. Μην διανοηθείς να πιστέψεις ότι έχεις ελπίδα. Είναι ψέματα. Κυνηγάει τη ζωή το πνεύμα του κόσμου. Αλληλούια, επομένως για όλα χρειάζεται η ώρα. Η ώρα του Θεού για τον Δήμο, η ώρα του Θεού για τον Νίκο, πάντα ο Θεός έχει την ώρα του. Γι' αυτό και η αριθμία στη Βίβλο είναι σημαντική, το 12 ή το 3 είναι σημαντικά μέσα στη Βίβλο. Το 12 είναι πάρα πολύ μέσα στη Βίβλο, 12 φυλές, 12 μαρτές. Για ποιο λόγο είναι το 12, το κοριτσάκι του Ιάιρ όταν διαμοραούσαν 12 μήνες, το κοριτσάκι του Ιάιρ, αφήστε για το 12. Το 12 έχει να κάνει με τους 12 μήνες του χρόνου. Ο χρόνος ξεκινάει τον Ιανουάριο και επιστρέφει πάλι στη βάση. Ο χρόνος, η κίνηση του χρόνου, όλα έχουν το χρόνο, όλα έχουν τη σειρά του Θεού. Δεν χρειάζεται εμείς να χαράξουμε μια δικιά μας σειρά, τη δικιά μας ώρα. Πρέπει να βρούμε την ώρα του Θεού για όλα τα πράγματα στη ζωή μας. Την ώρα της σχεδίας ο Θεός. Αλληλούια, και εμείς μπαίνουμε στην ώρα του Θεού. Υπάρχουν στιγμές που ο Θεός μας υψώνει. Υπάρχουν στιγμές που ο Θεός μας ταπεινώνει. Υπάρχουν στιγμές που ο Θεός μας αδειάζει. Υπάρχουν στιγμές που ο Θεός μας γεμίζει. Υπάρχουν στιγμές που μας δίνει λίγα πράγματα ο Θεός. Υπάρχουν στιγμές που μας δίνει περισσεύματα ο Θεός. Υπάρχει ώρα. Δεν τη φτιάχνουμε εμείς την ώρα αυτή. Η ώρα είναι του Θεού. Εμείς υπακούμε στην ώρα του Θεού. Χωρίς το χρήσμα δεν μπορείς να βρεις την ώρα του Θεού. Υπάρχουν στιγμές που οι άνθρωποι είναι κλειστοί. Υπάρχουν στιγμές που οι άνθρωποι είναι ανοιχτοί. Η ώρα. Όταν οι άνθρωποι είναι κλειστοί, μένει σιωπάς. Δεν κινείσαι γιατί είναι κλειστά. Ένας γεωργός δεν σπέρνει ποτέ, ας πούμε, τον Αύγουστο. Σπέρνει από Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, γιατί αυτή είναι η ώρα του γεωργού. Θερίζει κατά την ώρα. Ποτίζει τα χωράφια κατά την ώρα. Χρειάζεται η ώρα. Χωρίς το χρήσμα δεν θα βρούμε την ώρα του Θεού. Θα πούμε όσα πάνε και όσα έρθουν. Έχετε ακούσει χριστιανούς να λένε όσα πάνε και όσα έρθουν? Έχω ακούσει. Είναι η σάρκα αυτή. Στο πνευματικό βασίλειο δεν υπάρχει αυτό όσα πάνε και όσα έρθουν. Υπάρχει η ώρα του Θεού. Η δεξαμενή του Θεού δεν άδειασε. Είναι γεμάτη για να έρθει στη ζωή μας. Αλλά υπάρχει κίνδυνος να χάσουμε το χρήσμα και να χάσουμε την ώρα του Θεού. Και να πάει μπροστά η σάρκα και να χαράξουμε εμείς την ώρα του Θεού. Να χαράξουμε εμείς ένα παράδεισο στη ζωή μας. Και τότε αυτό είναι κάτι που το σχεδιάσαμε εμείς. Δεν είναι αυτό που σχεδίασε ο Θεός. Γιατί τον είπε ότι οι άνθρωποι κάναν τον πύργο της Βαβέλ, κάναν έναν πύργο. Να πλησιάσουν τον Θεό, μια πολυκατοικία. Πώς είναι στο Ντουμπάι, κάνανε έναν ουρανοξύστη πολύ ψηλό. Να πάνε στον Θεό.
Και αντί ο Θεός να το δεχτεί, αυτό δεν το δέχτηκε. Τους μπέρδεψε τις γλώσσες. Δεν τα δέχεται όλα ο Θεός. Ο Θεός δέχεται το δικό του έργο, τη δικιά του ώρα, τη δικιά του τάξη. Και μόνο το χρήσμα δεν είναι το να βάζουμε λουκέτα στον κόσμο. Το χρήσμα είναι να βγάζουμε τα λουκέτα. Το χρήσμα είναι δεν να μπερδεύουμε, δηλαδή να περάσει ένας και να πει πω αυτός ο αναγεννημένος με μπέρδεψε τώρα. Ο μπερδεμένος πρέπει να ξεμπερδεύει όταν πάει ο αναγεννημένος. Να ηρεμεί, να πει τώρα κάτι έφυγε πάνω. Όταν ο άλλος μπερδεύεται, δεν έχουμε το χρήσμα, παιδιά του Θεού. Έχουμε τον εαυτό μας. Αλληλούια. Το χρήσμα ξεμπερδεύει. Ξεμπερδεύει. Δεν πιέζει. Βοηθάει τον κόσμο για να φέρει την ώρα του Θεού. Για να ξεκινήσουμε στο 3. Για να καθορίσω σε αυτούς που μεθούν στη Σιόν και να τους δώσω ωραιότητα αντί για στάχτη, λάδι ευρωσύνης, αντί για πένθος, στολή ένεσης, αντί του πνεύματος της αδιαφορίας. Είναι εδώ πέρα να διώξουμε το πνεύμα της αδιαφορίας από τον κόσμο. Σήμερα οι άνθρωποι είναι πολύ αδιάφοροι για τον Θεό. Κουρασμένοι. Και να το διώξουμε αυτό και να φέρουμε επάνω τους στολή ένεσης. Αλληλούια. Ιησούς αγαπάμε. Κύριε, σε ευχαριστούμε. Να διώξουμε το πνεύμα της ακιδείας, της κούρασης, της τεμπελιάς, της αδιαφορίας από πάνω μας. Αλληλούια. Και να ντυθούν οι άνθρωποι το πνεύμα της οξυλουργίας. Ο Παύλος και ο Σίλας στη φυλακή ντυθήκανε το πνεύμα της ένεσης. Ιησού Κύριε σε δοξάζουμε. Και κατέβηκε το Άγιο Πνεύμα και λυθήκαν όλα τα δεσμά των φυλακισμένων. Γιατί δεν τους κυριάρχησε το πνεύμα του φόβου. Σκεφτείτε πώς ήταν οι φυλακές τότε. Δεν είχαν ούτε αλουμίνια, ούτε φωτεινά παράθυρα, ουντρούμια. Δεν τους κυριάρχησε αυτό το περιβάλλον. Αλλά λατρέψαν τον Κύριο, δοξάσαν τον Κύριο. Και κατέβηκε ο Κύριος και τους έδωσε για να διώξουν την αδιαφορία. Είναι τόσο κουρασμένοι άνθρωποι σήμερα. Ναι, καλά για το Θεό, ξέρεις τι έχω, τι προβλήματα. Έχουν φορτία οι άνθρωποι. Κάποιος τους φορτώνει. Είναι το πνεύμα της πλάνης. Τι κάνει το πνεύμα της πλάνης, φορτώνει τον κόσμο προβλήματα. Φορτώνει τον κόσμο φορτία. Το πνεύμα της πλάνης δεν ξεκουράζει τον κόσμο, ξεχάστε, φορτώνει. Και αυτός που είναι φορτωμένος έχει ανάγκη να ξεκουραστεί. Γι' αυτό είσαι ένας καλός Σαμαρίτης και είμαι καλός Σαμαρίτης. Να ξεκουράσουμε τον κόσμο. Να πάμε κόντρα στη ροή του κόσμου. Ο χριστιανός πάει κόντρα στη ροή του κόσμου. Μεγάλη οδός που οδηγεί στην απόλυτη. Μην πας εκεί που πάνε πολύ. Πάνε λάθος. Πήγαινε στην οδό που πάνε οι μαθητές του Κύριου. Αυτός είναι ο υγιής λόγος. Αν πούμε ότι εκεί που πάνε πολύ πάμε και εμείς καλά, πάμε λάθος. Είναι ο δρόμος που κουράζει, φορτώνει τον κόσμο. Επομένως εμείς είμαστε καλεσμένοι να δώσουμε το πνεύμα της ελευθερίας, της δικαιοσύνης, για να μπορούν οι άνθρωποι να ονομάζονται δέντρα δικαιοσύνης, πίτευμα του Κυρίου και τη δικιά του δόξα. Να είμαστε δέντρα δικαιοσύνης. Άμα πας στα Τέμπη παλιά που ήταν πριν φτιάξουν τον καινούργιο δρόμο, σταματάγαν όλα τα λεωφορεία στα Τέμπη και είχε κάτι τεράστια δέντρα και ξεκουραζόταν όλοι από τη δροσιά και περνάγαν από κάτω τα νερά στα Τέμπη. Πρέπει να είμαστε δέντρα που δίνουμε δροσιά στον κόσμο. Αλληλούια! Δροσιά να δίνουμε. Και οι άνθρωποι να έρχονται κοντά μας και να πίνουν. Και θυμάμαι έναν που είχα αναβαγγελίσει και είχε αναγεννηθεί από ένα συνονόματο το Δήμο πριν από 25 χρόνια στην Αιώνη που πουλάγα ρούχα. Και αυτός είχε ένα μαγαζί και όποτε ερχόταν του μίλαγα για τον Χριστό. Και αυτά που το έλεγα τον αγγίζανε μέσα. Μετά από μισή ώρα ξαναρχότανε. Μετά από μισή ώρα ξαναρχότανε. Οι άνθρωποι πρέπει να έρχονται κοντά μας να πίνουν από το νερό και να έχουμε δροσιά να τους δώσουμε. Αν δεν έχουμε δροσιά, πώς θα δροσιστεί ο άλλος. Αλληλούια, αυτό είναι το χρήσμα του Θεού στους ζωής. Η
καθαρότητα του πνεύματος. Πρέπει να διαχωρίσουμε το πνεύμα για να είμαστε, λέει, φυτεύματα για τη δικιά του δόξα. Να μην δοξάζεται ο άνθρωπος, αλλά να δοξάζεται ο Κύριος μέσα από τα παιδιά του, μέσα από το λαό του. Και να πάρει τη δόξα ο Κύριος. Ο Κύριος το μόνο πράγμα που δεν διαπραγματεύεται είναι τη δόξα του. Τη θέλει αποκλειστικά. Αλληλούια. Γι' αυτό πολλές φορές μας λένε οι άνθρωποι, ωραία τα καταφέρατε. Και εμείς τους λέμε, δεν τα καταφέραμε, ο Κύριος μας βοήθησε. Δεν θέλουμε να κλέψουμε τη δόξα του Θεού. Το ανήκει η δόξα. Δεν θέλουμε να βάλουμε τον εαυτό μας μπροστά από το Θεό. Αλληλούια. Σε αυτό ανήκει η δόξα. Είναι Θεός ζηλότυπος. Και δεν τη διαπραγματεύεται τη δόξα. Τη θέλει. Του ανήκει. Από κάθε παιδί. Γι' αυτό μας δίνει το Άγιο Πνεύμα για να πάρει τη δόξα της ζωής. Επομένως, περπατάμε σε μια εποχή άλλη. Και το Άγιο Πνεύμα θα αποκαλυφθεί στη ζωή μας τελείως διαφορετικά. Αυτά που ξέραμε μέχρι τώρα για τον χριστιανισμό είναι πολύ λίγα σε αυτά που είναι μπροστά. Και πρέπει όλοι να τα αγαπήσουμε και να τα βάλουμε στην καρδιά μας μέσα. Σαν στόχο. Και ο στόχος ο δικός μου κάθε μήνα, κάθε εβδομάδα, κάθε χρόνο είναι ένας. Μάρτυρες ο Θεός. Πώς, Κύριε, να γνωρίσω πιο βαθιά το χρήσμα σου. Αυτός είναι ο πόθος μου. Κοιμάμαι, ξυπνάω, ονειρεύομαι, τρώω και ένα στόχο έχω. Το χρήσμα του Θεού τίποτα άλλο. Όταν το χρήσμα του Θεού πάρει την πρώτη θέση στη ζωή μας, δεν μας γεμίζει τίποτα. Είναι τόσο ανώτερο, είναι τόσο μοναδικό, που τίποτα δεν μπορεί να μας το πάρει. Το βάζουμε στην πρώτη θέση μας στη ζωή μας. Αλληλούια. Δεν μας γεμίζει ο κόσμος. Θέλουμε τον Κύριο, θέλουμε την επαφή, θέλουμε την προσφορά, τα πράγματα. Γιατί είναι τόσο όμορφο. Δεν μπορεί να αντικατασταθεί με τίποτα. Στο 4. Και θα ανοικοδομήσω τις παλιές ερημώσεις, θα αναγείρουν τα αρχαία ερήπια και θα ανακηρύσουν τις έρημες πόλεις, αυτές που ήσαν ερημωμένες από γενιές γενεών. Θα γίνουμε καλουπατσίδες, μπετατσίδες, κτίστες, θα γίνουμε μηχανικοί να ανακαινήσουμε την πεσμένη ζωή, να κτίσουμε μια καινούργια ζωή. Αλληλούια! Θα γίνουμε καλλιτέχνες, θα γίνουμε αλουμινάδες, θα γίνουμε υδραυλικοί, πνευματικοί πάντα. Να ανακαινήσουμε αυτό που έπεσε. Ξέρετε πώς είναι σήμερα οι άνθρωποι, πώς είναι τα σπίτια που έχουν καταληφθεί. 10 και 20, 30 χρόνια, διαλυμένα τα σπίτια. Και έχουν φυτρώσει τσουγνίδες, αγκάθια, δέντρα, ερυπωμένα πράγματα. Και πας εσύ και είσαι ο κατασκευαστής, ο σχεδιαστής, αυτός που ξεριζώνει τα χόρτα, αυτός που ρίχνει τα πετά, κτίζεις κατά τη βασιλεία του Θεού. Αυτό είναι το χρήσμα του Θεού. Δεν είναι το να πάμε και να πετάμε σκουπίδια στο οικόπεδο μας. Άμα πας σε ένα οικόπεδο και πετάς σκουπίδια, θα γεμίσει. Τι είναι τα σκουπίδια? Είναι τα λόγια μας. Προσέξουμε το στόμα μας, τι βγάζουμε, τι μιλάμε. Το στόμα μας πρέπει να κτίζει, όχι να φέρνει σκουπίδια στον κόσμο. Αλληλούια, τότε έχουμε το χρήσμα. Αν το στόμα μας βγάζει σκουπίδια, χάνουμε το χρήσμα. Έλατε, ο Θεός μας συγχωρεί και μας αγαπάει και μας δίνει χάρη. Δια του αίματος, δια του Χριστού, να γίνει αποκατάσταση. Αρκεί να είμαστε ειλικρινείς με τον Θεό. Με τον Θεό δεν μπορούμε να κρυφτούμε. Ο Θεός τα ξέρει όλα. Αλλά μπορούμε να έχουμε ειλικρινή αποκατάσταση. Στο 5 και οι αλλογενείς θα στέκονται και θα βόσκουν τα κομπάδια σας και η γη σας των αλλογενών και η γιορτή σας και η αδελφή σας. Εσείς όμως θα ονομάζεστε ιερείς του Κυρίου, θα είστε θα σας λένε λειτουργούς του Θεού μας, θα τρώνε τα αγαθά των Εθνών και θα καυχάστε στην δόξα τους. Και εδώ πέρα αυτό το χρήσμα θα μεταφερθεί στη χιλιετή βασιλεία πιο δυνατό. Το χρήσμα που θα προετοιμάσει την Εκκλησία να αρπαχθεί θα γίνει πιο δυνατό στη χιλιετή βασιλεία. Δεν θα καταργηθεί. Αλληλούια! Το ίδιο χρήσμα που θα μας πάρει θα αναπτυχθεί στη βασιλεία του Θεού πιο δυνατά στην Εκκλησία. Και στη χιλιετή βασιλεία δεν θα υπάρχουν κόμματα πολιτικοί. Θα υπάρχει ο λαός του Θεού που θα διοικεί τον κόσμο.
με το χρήσμα, με τη δικαιοσύνη του Θεού, με τη σοφία του Θεού. Επομένως κάτι δυνατό είναι μπροστά μας. Αλληλούια. Και θα ταξιδεύουμε τη διάσταση του Πνεύματος. Θα φεύγει ένα παιδί του Θεού από το κορμί, θα πηγαίνει στην Ιερουσαλήμ σε ένα κλάσμα δευτερολέπτου. Θα παίρνει ένα μήνυμα από τον Χριστό προσωπικό, θα το φέρνει στο κορμί, θα ανακοινώνει ο δήμαρχος στο κορμί που θα είναι ανακοινωμένος, 5 η ώρα στο στάδιο του κορμιού, κήρυγμα Ευαγγελίο. Έρχεται ένα χρησμένο μήνυμα από την Ιερουσαλήμ. Και οι άνθρωποι θα ακούνε τον λόγο του Θεού. Ο λόγος του Θεού δεν θα αλλάξει. Και το χρήσμα του Θεού πρέπει να μεγαλώσει στη ζωή μας. Πρέπει να αυξηθεί στη ζωή μας. Για να μπορέσουμε να εκπληρώσουμε το έργο του Κυρίου μας. Αντί της εσκήνης σας θα έχετε διπλάσια και αντί της τροπής θα έχουν αγαλύνσει μέσα στην κληρονομιά τους και αυτό μέσα στη γη τους θα κληρονομήσουν τον διπλό σε αυτούς. Θα είναι αιώνια έφεση. Επομένως ο Κύριος μας δίνει ένα όραμα για τον μπροστά. Πρέπει να έχουμε όραμα. Το αύριο μας είναι καλό. Το αύριο μας δεν είναι κακό. Το αύριο μας εξαρτιέται από το Θεό και από την υπακοή μας. Από την υπακοή μας και από το Θεό. Και η πλευρά του Θεού λέει ότι είναι καλό το αύριο μας. Τώρα είναι η δικιά μας πλευρά. Αλληλούια. Σήμερα ο κάθε άνθρωπος θέλει κάτι. Ψεκάστε, σκουπίστε, τελειώσετε. Ωραίο ακούγεται αυτό. Έλατε που δεν είναι ψεκάστε, σκουπίστε, τελειώσετε. Είναι αποφάσεις, είναι επιλογές, είναι προτεραιότητες. Πάνω απ' όλα ο Κύριος, πάνω απ' όλα το θέλημα του Θεού. Παίρνοντας χάρη, αγαπώντας τον Κύριο. Γι' αυτό έβαλε ο Θεός την αγάπη προς τον Θεό για να αγαπήσουμε το αύριο. Να αγαπήσουμε τη ζωή, να αγαπήσουμε την αλλαγή. Αν δεν αγαπήσουμε την αλλαγή, πώς θα έχουμε αλλαγή στη ζωή μας. Ο Θεός έβαλε την αγάπη για να πάμε στο αύριο μπροστά. Επομένως το αύριο μας δεν εξαρτιέται από τα κόμματα, δεν εξαρτιέται από τους κυβερνών, εξαρτιέται από το Θεό, αλλά και από τη δικιά μας υπακοή. Για να μπορεί το χρήσμα του Θεού να είναι στη ζωή μας. Ποτέ δεν μπόρεσε ο διάβολος να σταματήσει το χρήσμα του Θεού, ποτέ. Αν και προσπάθησε συνέχεια να το σταματήσει, πολέμησε τον Χριστό, πολέμησε τους προφήτες, αλλά το χρήσμα του Θεού δεν νικιέται ποτέ. Όταν βρεθούν καρδιές που αγαπάνε και είναι αφιερωμένες στον Κύριο, δεν νικιέται το χρήσμα του Θεού. Ποτέ δεν νικιέται. Αρκεί να υπάρχουν καρδιές που το έχουν μέσα στην καρδιά τους και μέσα στη ζωή τους. Δόξα στον Κύριο. Και να πάμε και στην επιστολή Ιωάννου την πρώτη. Στο δεύτερο κεφάλαιο και στο 20 με 21 εδάφιο. Δεύτερο κεφάλαιο, 20 με 21 εδάφιο. Και εσείς έχετε χρήσμα από τον Άγιο, δηλαδή εγώ έχω χρήσμα από τον Άγιο, αφού είμαι αναγεννημένος. Ο κάθε χριστιανός που έχει αναγεννηθεί. Και τα γνωρίζετε όλα, δηλαδή μπορούμε να γνωρίσουμε την αλήθεια του Θεού βαθιά στη ζωή μας. Δεν σας έγραψα επειδή δεν γνωρίζετε την αλήθεια, αλλά επειδή την γνωρίζετε και επειδή κάθε ψέμα δεν είναι από την αλήθεια. Υπάρχουν δύο πράγματα, το ψέμα και η αλήθεια. Και το χρήσμα που είναι μέσα, το χρήσμα έχει δύο πλευρές, είναι μέσα μας. Στη Νέα Διαθήκη ο Χριστός φέρνει το χρήσμα μέσα μας το φέρνει. Αλλά κάνει και κάτι άλλο. Στην Παλαιά Διαθήκη το χρήσμα κατέβαινε πάνω στον Ισραήλ. Κάνει δύο πράγματα ο Χριστός. Φέρνει το χρήσμα μέσα μας και μπορεί να κατεβαίνει το χρήσμα επάνω μας. Αυτή την ώρα το χρήσμα κατεβαίνει και επάνω μας. Και όταν το χρήσμα κατεβαίνει πάνω μας, γινόμαστε δυνατοί σε δύναμη. Και αυτό η Ισραήλ σημαίνει δυνατό σε ισχύ. Όμως όταν το χρήσμα κατεβαίνει πάνω μας, κατεβαίνει για ένα σκοπό, για μια αποστολή, για ένα έργο. Μετά σηκώνεται. Όσο πιο πολύ εγώ κερδίζω την εμπιστοσύνη του Θεού, αυτό που έχω μέσα μου το εμπιστεύεται ο Θεός. Και μπορώ να πω δύο λόγια και να κατεβάσω τον Θεό κάτω.
κατεβαίνει το χρήσμα. Αν η εμπιστοσύνη του Θεού δεν είναι δυνατή στη ζωή μου, δεν μου το εμπιστεύεται το χρήσμα ο Θεός μέσα και βγαίνει σάρκα. Αντί να ξεκλειδώνω, κλειδώνω, αντί να καθαρίζω το οικόπεδο που τα σκουπίδια, γιατί την σάρκα. Επομένως, όλα έχουν να κάνουν με την εμπιστοσύνη του Θεού προς το Δήμο. Με την εμπιστοσύνη του Θεού προς τον Λουκά, προς τον Α, στον Β. Γιατί ο Θεός κάθε μέρα μας εξετάζει. Τι λέτε να εξετάζει ο Θεός κάθε μέρα? Αν πήραμε καινούργια οδοντόπουτσα, αν αλλάξαμε τα παπούτσα μας, εξετάζει αν περπατάμε κατά το θέλημά Του ή αν μες στη ζωή μας βάζουμε σε προτεραιότητα το θέλημά Του, τα εξετάζει ο Θεός. Και μας δίνει χάρη στις αδυναμίες μας, δίνει ο Θεός. Γιατί δεν βλέπει ο Θεός να είμαστε τέλειοι άνθρωποι, αλλά βλέπει να έχουμε διάθεση να σηκωνόμαστε και να πηγαίνουμε μπροστά. Άλλο να πέφτω και να μην σηκώνομαι, και άλλο να πέφτω και να θέλω αμέσως να σηκωθώ. Είναι διαφορετικά πράγματα. Όλοι θα πέσουμε, γιατί έχουμε αδυναμία σαν άνθρωποι. Αλλά χρειάζεται αμέσως να σηκωθούμε, να κάνουμε αποκατάσταση με το αίμα του Κύριου και να πάμε μπροστά. Και αυτό του αρέσει το Θεό. Και ο Θεός θα στηρίξει την αδυναμία μας. Ο Θεός θα στηρίξει την πρακτική απόφαση στη ζωή μας και θα μπορέσει το χρήσμα να γίνει πιο δυνατό στη ζωή μας. Και στο ίδιο Ευαγγέλιο, στο ίδιο κομμάτι, στο Ιωάννη 1, στο δεύτερο κεφάλαιο, στο 26 και στο 27, δύο εδάφια με το 26-27. Αυτά σας τα έγραψα για αυτούς που σας πλανούν. Σήμερα υπάρχει τεράστια πλάνη στον κόσμο. Και εσείς το χρήσμα που λάβατε από αυτόν μένει μέσα σας και δεν έχετε ανάγκη κάποιος να σας διδάξει, αλλά όπως σας δίδαξε το ίδιο το χρήσμα για όλα, έτσι και είναι και η αλήθεια και δεν είναι ψέμα, και καθώς σας δίδαξε θα μένετε σε αυτό. Επομένως η Εκκλησία δεν έχει ανάγκη να διδαχτεί από τους σοφούς του κόσμου. Έχει χρήσμα από τον Άγιο. Και το χρήσμα είναι πάνω στις διακονίες, επάνω στους Αποστόλους, επάνω στους προφήτες, επάνω στους ποιμένες, επάνω στους εργάτες, για να μπορεί να μας διδάσκει μέσα στην Εκκλησία. Και καθώς το χρήσμα μας διδάσκει, τι κάνουμε? Νικάμε το ψέμα. Αν δεν μας διδάσκει το χρήσμα, θα αγαπήσουμε το ψέμα. Θα υποταχτούμε στο ψέμα. Θα μας κυριαρχήσει το ψέμα. Επομένως, το Άγιο Πνεύμα είναι μέσα και να μας διδάσκει. Και υπάρχουν κάποιες αρχές του Λόγου, όπου είναι το αίμα του Ιησού, είναι και το Άγιο Πνεύμα. Όπου είναι το Άγιο Πνεύμα είναι και ο Λόγος του Θεού. Αν χαθεί το αίμα του Ιησού, χάνεται και ο Λόγος, χάνεται το Πνεύμα. Και ξεκινάει το ανθρώπινο μυαλό, ξεκινάει ο σαρκικός άνθρωπος, ξεκινάει ο ψυχικός άνθρωπος. Και δεν σε πάει παραπέρα, σε πάει μέχρι μια διαδρομή 100 μέτρα, 300. 300-500 μέτρα, δεν πας παραπέρα. Επομένως τα πάντα πρέπει να τα κτίσουμε πνευματικά, να τα κτίσουμε. Για να μπορούμε να ξεχωρίσουμε το ψέμα είναι έξω στον κόσμο, αλλά έρχεται στη ζωή μας. Και δεν πρέπει εμείς να παίρνουμε σαν κανόνα το ψέμα του κόσμου. Πρέπει να παίρνουμε σαν κανόνα τη φωνή του Θεού, την οδηγία του Θεού, για να μπορούμε να κτίσουμε τα πάντα κατά το θέλημα του Κυρίου στη ζωή μας. Αλληλούια! Και αυτό πρέπει να πάρουμε πιο δυνατά το χρήσμα του Θεού στη ζωή μας. Και όταν παίρνουμε το αίμα και το σώμα του Κυρίου, ο Θεός μας χρήει. Βρίσκουμε χάρη μες στον Χριστό. Χωρίς τον Χριστό δεν μπορούμε να βρούμε χάρη από τον Θεό. Γιατί μες στον Χριστό φεύγουν τα λάθη, φεύγουν οι αδυναμίες και βρίσκουμε χάρη. Χωρίς τον Χριστό δεν μπορεί να μας χρήει ο Θεός. Δεν μπορεί να μας ικανώνει ο Θεός. Αλλά δια του Χριστού βρίσκουμε χάρη, βρίσκουμε δικαιοσύνη, βρίσκουμε συμφιλίωση. Τι κάνει το αίμα? Φέρνει συμφιλίωση. Κάνει τα δύο μέρη ένα. Αλληλούια. Τι κάνει το αίμα του Χριστού? Συμφιλιώνει τα πράγματα. Για να μπορούμε να έρθουμε πιο κοντά στον Κύριο. Αλληλούια. Για να καταλάβουμε τι είναι το ψέμα και τι είναι η αλήθεια. Γι' αυτό και παλιά οι μοναχοί στα μοναστήρια βαφτίζανε τις φακές, ξέρω εγώ, ψάρι, δεν ξέρω τι κάνανε. Επομένως, δεν πρέπει να βαφτίζουμε το ψέμα αλήθεια. Το ψέμα είναι ψέμα και αλήθεια είναι αλήθεια.
βρίσκουμε χάρη μέσα στον Χριστό για να μπορούμε τι είναι το χρίσμα. Το χρίσμα έχει όλα αυτά τα στοιχεία, μας διδάσκει την αλήθεια, μας κάνει όργανα ευλογίας, μας κάνει ταπεινούς ανθρώπους, μας κάνει ανθρώπους να ζητάμε τη δόξα του Θεού στη ζωή μας, μας κάνει ανθρώπους να γινόμαστε όργανα ευλογίας και ελευθερίας για τον κόσμο και μας κάνει πάνω απ' όλα ανθρώπους να νικάμε τον εγωκεντρισμό στη ζωή μας. Αλληλούια! Γιατί ο εγωκεντρισμός είναι μια ασθένεια του πλανήτη σήμερα. Γι' αυτό και η εποχή του κορονοϊού έχει μέσα στοιχεία πλάνης, τεράστια στοιχεία, που απομονώνονται οι άνθρωποι και λειτουργεί το εγωκεντρικό κομμάτι. Γι' αυτό ο Κύριος ετοιμάζει μια ένδοξη εποχή μπροστά να περπατήσουμε όλοι και να περπατήσουμε στη σοφία και στη χάρη του Κυρίου κατά πάντα στη ζωή μας, ακολουθώντας το χρήσμα. Γι' αυτό λέει ο Παύλος, θα έβαλα όλα στην άκρη και να το γνωρίσω. Και τα πτυχία και το μυαλό μου και τις γνώσεις, τα υπέταξα όλα. Για να γνωρίσω το έξοχο της αλήθειας του Κυρίου κατά πάντα στη ζωή μας. Είναι ο σταυρός. Αν δεν σταυρώνουμε τον εαυτό μας κάθε μέρα, δεν μπορεί να μας εμπιστευτεί το χρήσμα τους. Πρέπει να σταυρώνουμε τις αποφάσεις μας. Αλληλούια. Γιατί καμιά φορά δεν είναι εύκολο, αλλά ο Θεός μας στηρίζει, μας βοηθάει. Και τότε θα μας χαρίσει νίκη. Αλληλούια. Κάποια πράγματα, γι' αυτό λέει αυτό το γένος, δεν φεύγει παρά με προσευχή και νηστεία. Κάποια πράγματα φεύγουν εύκολα. Κάποια πράγματα δεν φεύγουν εύκολα. Χρειάζεται πιο πολύ αφιέρωση με τον Θεό, πιο πολύ επιμονή χρειάζεται. Αλληλούια. Και όσο εμείς επιμένουμε στο τέλος, θα μας πει ο Κύριος, έβγε δούλε, πιστέ και αγαθέ. Η επιμονή σου μου άρεσε. Και να σου δώσω νίκη. Αλληλούια. Και χρειάζεται να πάρουμε νίκες για να δοξαστεί ο Κύριος κατά πάντα στη ζωή μας. Ας κρατήσουμε τον λόγο του Κυρίου και ας αφήσουμε τον Κύριο να εργαστεί το λόγο του, για να καταλάβουμε τι είναι το χρήσμα του Θεού. Τι σημαίνει με πλήρες από το Άγιο Πνεύμα. Όλα αυτά τα στοιχεία μας δείχνουν ότι εγώ είμαι πραγματικά πλήρης από το Άγιο Πνεύμα. Ακολουθούν τη ζωή μου. Όταν αυτά τα στοιχεία δεν ακολουθούν τη ζωή μου, έχουμε πάρα πολύ το χρήσμα του Θεού στη ζωή μας. Διότι η εμπιστοσύνη του Θεού είναι πολύ μικρή για μας. Είναι σαν να έχεις μια επιχείρηση και να έχεις έναν υπάλληλο. Και να του πεις, σου δίνω ένα μήνα όλο το μαγαζί να το διαχειριστείς. Και τότε τι γίνεται. Δεν θα μπορέσουμε, δηλαδή ο διαχειριστής τι κάνει. Λοιπόν, εδώ είμαστε τώρα. Ο διαχειριστής τι κάνει. Θα δει πώς διαχειριστήκαμε το μαγαζί σε ένα μήνα. Αλληλούια. Και στο τέλος θα πει μπράβο, τον διαχειρίστηκες καλά. Αλληλούια. Αν εμείς δεν είμαστε καλοί διαχειριστές τα πράγματα του Κυρίου, δεν μπορεί να μας εμπιστευτεί ο Θεός. Ξεχάστε. Ο Θεός δεν πείθεται με λόγια. Κύριε, Κύριε, αλληλούια, αλληλούια. Δεν πείθεται αυτά, ξεχάστε όλα. Ο Θεός ψάχνει να βρει ουσία στη ζωή μας. Ουσία. Γιατί τα πνευματικά είναι ουσία. Μέχρι τώρα διδάχτηκε ένας χριστιανισμός που είναι απλά στις στιγμές, καταστάσεις, λόγια, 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 πράγματα. Αυτός είναι πολύ λίγος μπροστά σε αυτό που έχει ο Θεός να δώσει. Θα πρέπει να το κερδίσουμε αυτό. Με την προσωπική μας υπακοή από το Θεό. Διαφορετικά δεν το εμπιστεύεται ο Θεός αυτό. Διότι είμαστε αναξιόπιστοι στο Θεό. Και ο Χριστός μας δίνει την ευκαιρία, μας δίνει την χάρη, για να μπορούμε να κερδίσουμε, και αυτό ένας χριστιανός πρέπει να έχει μία προτεραιότητα στη ζωή. Πώς να κερδίσω την εμπιστοσύνη του Θεού. Και όταν κερδίσω την εμπιστοσύνη του Θεού, ο Θεός θα είναι μαζί μου και όλος ο κόσμος να είναι εναντίον μου, ο Θεός θα είναι ο νικητής της μου. Απλά πράγματα. Όλος ο κόσμος να είναι εναντίον μου, αν ο Θεός με στηρίζει, τα πάντα θα έχουν νίκη στη ζωή μας. Δεν χρειάζεται να κάνουμε μαγικές συνταγές με τον Θεό. Πρέπει να έχουμε μια ειλικρινή σχέση με τον Θεό. Να διαπραγματευόμαστε την εργασία του Θεού κατά πάντα στη ζωή μας, βρίσκοντας χάρη ώστε να γίνουμε χριστιανοί σύνεσης, σοφίας. Ώστε ένας άνθρωπος που έρχεται κοντά μας να ξεμπορδεύεται, να ξεβλοκάρει, να ειρηνεύει, να γαλινεύει. Γι' αυτό ζούμε σε εποχές που είναι πολύ μπερδεμένοι άνθρωποι, πολύ μπερδεμένοι χριστιανοί είναι,
πολύ, τα πάντα είναι μπερδεμένα. Είναι η εποχή να τα ξεμπλοκάρει ο Θεός. Αλληλούια. Να τα φέρει σε μια αλλαγή τα πράγματα. Που δεν θα κάνει μαγικά, θα λύσει αυτό που έχουμε μέσα μας. Το πολύτιμο χρήσιμα, την πολύτιμη ικανότητα του Θεού να μιλάμε, να προφητεύουμε από τον Θεό, να πιστεύουμε από τον Θεό, να λύνουμε από τον Θεό, να ξεκουράσουμε από τον Θεό, να είναι ο Θεός στα λόγια, στην πίστη και στην καρδιά μας. Και τότε τα πάντα θα είναι διαφορετικά στη ζωή μας. Δόξα στον Κύριο. Ας κρατήσουμε τον λόγο του Κυρίου και ας αφήσουμε τον Κύριο να μας βοηθήσει και να εργαστούμε στην καρδιά μας τη δικιά του σοφία και τη δικιά του χάρη. Έτσι. Δόξα στον Κύριο. Για να ετοιμαστούμε να ψάχνουμε στον Κύριο βράδυ.